Γεια χαρά σε όλους παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι πολύ καλά, Κώστας εδώ. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας βοηθήσω να μάθετε πώς περνάμε τα Windows 10 σε ένα καινούριο σύστημα. Θα σας δείξω όλη τη διαδικασία από την αρχή, πώς να κατεβάσουμε το ISO των Windows, πώς να το περάσουμε σε ένα φλασάκι, να το κάνουμε bootable και να το βάλουμε στο καινούριο σύστημα για να περάσουμε τα Windows. Πάμε να δούμε τη διαδικασία λοιπόν. Τι θα χρειαστούμε. Ανοίγουμε ένα browser και ψάχνουμε να βρούμε τα Windows 10. Προτείνω να κατεβάσετε τα αυθεντικά Windows από την Microsoft και να μην ψάξετε για πειρατικά, ώστε να μην έχετε κανένα πρόβλημα. Μπήκαμε στη σελίδα των Windows. Η Microsoft μας προσφέρει τη δυνατότητα να κάνουμε απευθείας αναβάθμιση του λογισμικού μας, αλλά εμείς είπαμε ότι θέλουμε να κρατήσουμε ISO ώστε να το περάσουμε σε άλλο σύστημα. Οπότε θα έρθουμε στην κατηγορία εδώ κάτω που λέει πρέπει να δημιουργήσετε μονάδα USB, DVD ή ISO και θα χρησιμοποιήσουμε αυτή. Στην περίπτωσή μας είπαμε θα κρατήσουμε το ISO να το περάσουμε στο USB. Προκειμένου να το κάνουμε αυτό θα πρέπει να κατεβάσουμε το εργαλείο της Microsoft. Πατάω άμεση λήψη αρχείου και ανοίγω το exe. Αφού λοιπόν κατεβάσουμε το αρχείο στον υπολογιστή και ανοίξει, εμφανίζεται αυτή η οθόνη. License terms της Microsoft, προκειμένου να προχωρήσουμε πρέπει να τα αποδεχτούμε. Αφού κάνει τα κόλπα της η Microsoft, μας βγάζει αυτές τις δύο επιλογές. Να κάνουμε αναβάθμιση αυτόν τον υπολογιστή τώρα ή να χρησιμοποιήσουμε, να φτιάξουμε ένα installation media για κάποιο άλλο PC. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τη δεύτερη επιλογή και θα πατήσουμε Next. Στο παράθυρο που μας πετάει τώρα θα πρέπει να διαλέξουμε κάποιες αρχικές ρυθμίσεις για τα Windows που θέλουμε να κατεβάσουμε, όπως τη γλώσσα στην οποία θέλουμε να τα κατεβάσουμε. Μπορούμε να επιλέξουμε, ας πούμε, ελληνικά, ποια έκδοση των Windows. Μας δίνει τη δυνατότητα να κατεβάσουμε τα Windows 10 και τα Windows 10N. Η έκδοση N είναι αυτή που έρχεται χωρίς το Windows Media Player εγκατεστημένο. Δεν προτείνω να κατεβάσουμε αυτή, οπότε θα αφήσουμε την προεπιλεγμένη Windows 10. Και διαλέγουμε την αρχιτεκτονική του επεξεργαστή μας. Στην προκειμένη περίπτωση θέλουμε τα 64-bit. Το User Recommended Options προτείνω να το έχουμε απενεργοποιημένο. Είναι καλύτερο να κάνουμε manually όλες τις ρυθμίσεις που θέλουμε για το σύστημά μας. Πατάω Next. Στο παράθυρο που μας πετάει, μας λέει η Microsoft πως θα χρειαστεί να έχουμε ένα κλειδί κωδικό προκειμένου να εγκαταστήσουμε τα αυθεντικά Windows. Κανένα πρόβλημα, εμείς τον έχουμε το κωδικό και προτείνω να αγοράσετε κι εσείς ένα. Τώρα, στην τελευταία επιλογή, η Microsoft μας δίνει τη δυνατότητα να περάσουμε κατευθείαν τα Windows σε ένα USB flash drive, όπως μας λέει μεγαλύτερο και από 3 GB, προκειμένου να εγκατασταθούν τα Windows μέσα, ή να κρατήσουμε ISO file. Εμείς θέλουμε να κρατήσουμε το ISO, προκειμένου να δείξουμε όλη τη διαδικασία μετά, πώς μπορούμε να κάνουμε ένα USB bootable και να τα περάσουμε μόνιμα στα Windows μέσα. Πατάω Next και εδώ μας αφήνει η Microsoft να κατεβάσουμε τα Windows στον υπολογιστή μας. Δεν θα δείξω τώρα πώς τα κατεβάζουμε γιατί έχω ήδη το ISO, οπότε πάμε να δούμε τη διαδικασία πώς περνάμε τα Windows στο USB. Προκειμένου να το κάνουμε αυτό θα χρειαστούμε ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται Rufus. R-U-F-U-S. Rufus. Το πρόγραμμα αυτό, όπως λέει εδώ και στο Google, μας βοηθάει να κάνουμε bootable το USB μας. Είναι τελείως απλό στη χρήση του και πολύ ελαφρύ. Θα κατεβάσω αυτή τη στιγμή την τελευταία του έκδοση και θα το ανοίξω. Προκειμένου να περάσουμε τα Windows, είπαμε πως θα πρέπει να έχουμε ένα φλασάκι τουλάχιστον 3 GB. Στη δικιά μου περίπτωση αυτή τη στιγμή έχω περάσει ένα φλασάκι 32 GB που είναι υπεραρκετά. Δεν χρειάζεται να πειράξουμε κάποια άλλη ρύθμιση, αρκεί να πατήσουμε αυτό εδώ το κουμπί που λέει Click to select an image. Αφού πατήσουμε αυτό πρέπει να βρούμε το ISO των Windows 10 που κατεβάσαμε, στη δικιά μου περίπτωση είναι αυτό, και να πατήσω Open. Όλες οι υπόλοιπες ρυθμίσεις αλλάζουν αυτόματα στις προτινόμενες. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πατήσετε Start ή να αλλάξετε την ετικέτα New Volume Label και να γράψετε εσείς πώς θέλετε να φαίνεται. Είναι προαιρετικό, δεν χρειάζεται να το αλλάξουμε αυτή τη στιγμή, οπότε πατάμε Start. Μας λέει το μήνυμα ότι όποια αρχεία είναι μέσα στο USB που έχουμε αυτή τη στιγμή θα διαγραφούν προκειμένου να περαστούν τα Windows 10. Καλό είναι να έχετε κάνει από πριν format το φλασάκι προκειμένου να μπορούν να περάσουν τα Windows.
και να είναι στο file system NTFS, προκειμένου να είναι εγγράψιμο τα Windows και αναγνωρίσιμο από το σύστημα. Πατάω OK, δεν έχω κάτι να χάσω και ξεκινάει η διαδικασία για να περάσουν τα Windows. Αυτό θα διαρκέσει λίγα λεπτά και αφού τελειώσει θα δούμε πώς θα περνάμε στο καινούριο σύστημα. Η διαδικασία τελείωσε, τα Windows πέρασαν, το Rufus μας έβγαλε μήνυμα ready, ότι είμαστε κομπλέ, οπότε δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο παρά να κλείσουμε το Rufus, close και να βγάλουμε το USB από τον υπολογιστή μας και να το μεταφέρουμε στο σύστημα που θέλουμε. Είμαστε στο καινούριο σύστημα, έχουμε περάσει τα Windows μέσα στο USB, το USB το έχουμε συνδέσει στον υπολογιστή μας. Το σύστημα αυτό έχει έναν δίσκο HDD, ο οποίος δεν περιέχει λειτουργικό. Άρα, αφού ανοίξουμε τον υπολογιστή, κατευθείαν θα πρέπει να μπούμε στα BIOS και να ορίσουμε σαν συσκευή boot το USB. Προκειμένου να το κάνουμε αυτό, αφού ανοίξουμε τον υπολογιστή, θα πρέπει να πατήσουμε το πλήκτρο. Στη δικιά μας περίπτωση είναι το F12, boot menu μας το λέει κάτω, και να διαλέξουμε το USB μας. Στη δικιά μας περίπτωση το USB είναι αυτό που για κάποιο λόγο το λέει 1.0, οπότε το επιλέγω. Τώρα θα πρέπει να δούμε το λογότυπο των Windows, να το, και να μπούμε στη διαδικασία εγκατάστασης. Περιμένουμε λίγο μέχρι να κάνει τις ενέργειές της η Microsoft. Εδώ μας έχει την επιλογή να διαλέξουμε γλώσσα, ώρα και μέθοδο εισόδου από το πληκτρολόγιο. English, United States, τα αφήνουμε όπως είναι, μπορούμε να τα αλλάξουμε και μετά. Διαλέγουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να βρούμε την Ελλάδα που είμαστε εμείς. Σαν γλώσσα εισόδου από το πληκτρολόγιο μπορούμε να βάλουμε τα ελληνικά και να πατήσουμε Next. Αυτά και να μην τα πειράξετε, ξαναλέω ότι μπορείτε να τα ρυθμίσετε μετά μέσα από τα Windows. Πατάμε το μοναδικό κουμπί που υπάρχει, Install Now. Setup is starting, μας λέει, και περιμένουμε. Τώρα ξεκίνησε η διαδικασία εγκατάστασης των Windows. Δεν είναι τίποτα δύσκολο, είναι απλό. Σε λίγο θα μας ζητήσει να βάλουμε και κωδικό. Νάτος. Προτείνω να αγοράσετε αυθεντικό κωδικό των Windows, προκειμένου να μην έχετε κανένα πρόβλημα ούτε κατά την εγκατάσταση ούτε κατά τη διάρκεια που θα χρησιμοποιείτε τα Windows. Αφού λοιπόν βάλαμε το δικό μας κωδικό, πατήσαμε Next. Το ίδιο πρέπει να κάνετε κι εσείς. Εδώ πρέπει να αποδεχτούμε τα terms της Microsoft προκειμένου να συνεχίσουμε. Δεν έχει κάτι άλλο, πατάμε Next. Εδώ μας ζητάει τι τύπο εγκατάσταση θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να κάνουμε upgrade, να κρατήσουμε τα αρχεία μας και να περάσουμε καινούργια Windows ή να κάνουμε καθαρό install των Windows. Στη δικιά μας περίπτωση θέλουμε να κάνουμε καθαρό install, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν είχαμε λειτουργικό σύστημα πριν. Αν και κάθε φορά είναι καλό να κάνετε καθαρό install μετά από κάθε format και να μην κρατάτε κανένα αρχείο από πριν, να έχετε κρατήσει κάποιο backup προκειμένου να μην έχετε προβλήματα με παλιούς drivers, ρυθμίσεις, οτιδήποτε. Είναι καλό να κάνουμε clean install. Πατάμε εδώ λοιπόν, βρήκε τον δίσκο μας, πολύ ωραία. Έχουμε έναν μικρό δίσκο αυτή τη στιγμή, έναν 250-240 GB της Western Digital. Δεν έχουμε να πατήσουμε κάτι άλλο και πατάμε Next. Αυτή τη στιγμή ξεκίνησε η διαδικασία εγκατάστασης των Windows. Δεν πατάμε τίποτα στην οθόνη, περιμένουμε. Θα περάσουν κάποια λεπτά προκειμένου να γίνει εγκατάσταση ανάλογα με τον δίσκο που έχετε. Στον δικό μας υπολογίζω ότι θα κάνει περίπου 15 με 20 λεπτά. Αν έχετε SSD στο σύστημά σας, προφανώς η όλη διαδικασία θα γίνει πολύ πιο γρήγορα, γύρω στο 5 λεπτό, και θα δούμε αργότερα τι πρέπει να κάνουμε αφού τελειώσει και αυτή η διαδικασία. Η διαδικασία τελείωσε, αυτή τη στιγμή βλέπουμε το λογότυπο των Windows στην οθόνη μας και βλέπουμε εκείνες τις βουλίτσες κάτω να φορτώνουν, γίνεται ρύθμιση παραμέτρων από την Microsoft και είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο λειτουργικό μας. Περιμένουμε λίγο μέχρι να γίνουν οι απαραίτητες ρυθμίσεις. Να υπενθυμίσω πως περάσαμε Windows 10 και όχι κάποιο άλλο παλαιότερο λειτουργικό. Δεν υπάρχει λόγος να περάσουμε κάτι παλαιότερο. Υποστηρίζουμε πως τα Windows 10 αυτή τη στιγμή πρέπει να είναι σε οποιοδήποτε καινούριο σύστημα, ή αν κάποιος θέλει να κάνει αναβάθμιση από παλιά έκδοση των Windows να περάσει κατευθείαν τα Windows 10. Βλέπουμε γίνεται η ρύθμιση των συσκευών. Είμαστε έτοιμοι, όπως αναφέρει η Microsoft. Αφού τελείωσε όλη η διαδικασία της εγκατάστασης, ο υπολογιστής μας έκανε επανακίνηση. Αυτή τη στιγμή μπουτάρουμε από τον δίσκο μας και όχι από το USB. Το σύστημά μας αναγνωρίζει κατευθείαν το λογισμικό που έχει περάσει στον δίσκο και προσπαθεί να ανοίξει από εκεί.
γίνονται τελευταίες ρυθμίσεις προκειμένου να έχουμε την πιο ευχάριστη εμπειρία με τα Windows, όπως λέει και η Microsoft. Όλες οι ρυθμίσεις έγιναν και αυτή τη στιγμή βλέπουμε αυτή την οθόνη μπροστά μας. Εδώ μας δίνει τη δυνατότητα η Microsoft να επιλέξουμε τις ρυθμίσεις που θέλουμε για το σύστημα. Μπορούμε να επιλέξουμε Express Settings, να κάνει αυτόματα τις ρυθμίσεις μόνο του, ή να διαλέξουμε εδώ που λέει Customize Settings. Προτιμάμε το Customize προκειμένου να κρατήσουμε ενεργές ή ανενεργές τις ρυθμίσεις που θέλουμε εμείς. Εδώ πέρα μπορείτε να τις αλλάξετε τις ρυθμίσεις όπως θέλετε, ανάλογα με τις προτιμήσεις σας. Αυτή τη στιγμή θα προτιμήσουμε να τις απενεργοποιήσουμε όλες και να πατήσουμε Next. Μπλα μπλα, Customize Settings, Connectivity. Εδώ είναι για να στέλνουμε logs στην Microsoft. Δεν επιθυμούμε αυτή τη στιγμή να τα κάνουμε αυτά. Απενεργοποιώ τις ρυθμίσεις. Ο καθένας μπορεί να έχει τις προσωπικές του επιλογές και να αφήσει ενεργές όλες τις ρυθμίσεις ή να κλείσει μερικές από αυτές. Είναι καθαρά θέμα προτίμησης. Στη δικιά μας περίπτωση πατάμε off σε όλες και next. Το ίδιο θα κάνουμε και σε αυτή την καρτέλα που εμφανίστηκε. Θα κλείσουμε τις ρυθμίσεις. Επόμενο. Just a moment, μας λέει η εταιρεία. Περιμένουμε. Ανυπομονούμε να μπούμε στο καινούργιο μας λειτουργικό σύστημα. Windows 10 64-bit. Αφού έγιναν οι τελευταίες ρυθμίσεις, η Microsoft μας ζητάει να δώσουμε ένα account για τον υπολογιστή αυτόν. Μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Αυτή τη στιγμή εμείς θα φτιάξουμε ένα δοκιμαστικό account με το όνομα της PC Building GR. Κωδικό, αν θέλουμε βάζουμε, αν θέλουμε δεν χρησιμοποιούμε κωδικό. Θα προτιμήσουμε να μην βάλουμε αυτή τη στιγμή. Πατάμε Next. Just a moment για μία ακόμα φορά. Βλέπουμε εδώ γίνονται οι απαραίτητες ρυθμίσεις. Hi, γεια σου Microsoft, τι κάνεις, πώς είσαι? We are happy you're here. Και εγώ χαίρομαι. Περιμένω τόση ώρα να με βάλεις στο λειτουργικό και δεν με αφήνεις. Μαύρη οθόνη, αγαπημένη μου. Μου λέει η Microsoft ότι έχει αρκετά features τα οποία θα με κάνουν να χαρώ ιδιαίτερα. Για να δω τι έχεις ετοιμάσει για μας. Βλέπουμε η οθόνη αλλάζει τα ωραία χρώματα. Τα πάντα είναι έτοιμα όπως μας ενημερώνει. Τέλεια. Ανυπομονούμε να μπούμε στα Windows. Πότε θα γίνει αυτό? Η όλη διαδικασία, ο χρόνος της εξαρτάται από το τι δίσκο έχουμε στο σύστημά μας. Όπως είπαμε, εμείς έχουμε έναν HDD, οπότε πρέπει να είμαστε λίγο υπομονετικοί προκειμένου να περάσουν όλα τα αρχεία. Let's start λοιπόν το μήνυμα και να το αυτό ήταν. Μπήκαμε στα Windows. Αυτή ήταν η όλη διαδικασία, ήταν πολύ απλή. Εδώ τώρα μπορούμε να πλοηγηθούμε, να πάμε να κάνουμε τα πάντα. Βλέπουμε έχουμε συνδέσει το λογαριασμό μας, PC Building GR, κάδος ανακύκλωσης και πολλές άλλες ρυθμίσεις και ενέργειες. Αυτά είναι τα Windows 10. Αυτή ήταν η όλη διαδικασία, πώς κατεβάζουμε τα Windows και πώς περνάμε το λειτουργικό σε ένα bootable USB και το εγκαθιστούμε σε ένα καινούριο σύστημα. Ευχαριστώ όσους έκατσαν μέχρι και αυτή τη στιγμή στο βίντεο. Αν σας άρεσε η διαδικασία και το βίντεο, αφήστε ένα like και ένα comment με τα σχόλιά σας προκειμένου να κάνετε παρατηρήσεις. Αυτά, ευχαριστώ πολύ, τα λέμε την επόμενη φορά.